Κάτσε ρε, γκρούφτηκα. Γρηγόρη, τι ήταν αυτό που σε έκανε να πεις θέλω να τρέξω μαραθώνιο? Το νούμερο ένα κομμάτι για μένα είναι το να μην μένω στάσιμος. Οπότε αυτό αποτέλεσε ένα challenge στο ότι θέλω να δοκιμάσω τα όρια μου. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι ήθελα να βάλω μεγαλύτερο όγκο προπόνηση. Κάτι που θα με βοηθούσε στο σύνολο όσον αφορά τα δρομικά μου κομμάτια. Πόσο σημαντικό είναι να έχεις καθοδήγηση και όχι απλά ένα βγαίνω και τρέχω? Ίσως είναι το σημαντικότερο κομμάτι όλων ή ένα από τα σημαντικότερα κομμάτια. Ήταν αυτό που μου άλλαξε τον τρόπο σκέψης. Δηλαδή, μέχρι ένα σημείο παλαιότερα έτρεχα απλά για να τρέχω. Όταν όμως κατάλαβα ότι όλα μένουν στάσιμα, κυρίως εγώ μένω στάσιμος και δεν εξελίσσομαι, θα πρέπει να κάνω το κάτι παραπάνω και το κάτι διαφορετικό. Αυτό είναι το να μπαίνεις λίγο πιο στοχευμένα και να δουλεύεις πράγματα πιο συγκεκριμένα στην προπόνησή σου. Γνωρίζοντας πάντα τις ανάγκες σου. Αν λοιπόν θες να πας ένα βήμα παρακάτω, οφείλεις και χρειάζεται να έχεις ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Έτσι, με προοδευτικότητα αντίστοιχα και πάνω απ' όλα ανάλογα με τις ανάγκες και το επίπεδό σου και τυχόν τραυματισμούς που μπορείς να έχεις. Ποιο λάθος πιστεύεις ότι κάνουν οι περισσότεροι ξεκινώντας να προετοιμάζονται για ένα μεγάλο αγώνα? Το ίδιο λάθος που έκανα και εγώ πριν μερικά χρόνια. Το να μην τρέχω χωρίς πρόγραμμα. Το ένα συνδέεται μαζί με το άλλο. Δηλαδή, το να ξεκινάς να τρέχεις χωρίς στόχο. Δεν έχει κανένα απολύτως νόημα γιατί δεν ξέρεις τι όγκο θα βάλεις μέσα στη βδομάδα, πόσα χιλιόμετρα θα βάλεις. Εννοείται ότι έχει να κάνει με το τι είδους αγώνα είναι. Είναι 5 χιλιόμετρα, 10, 21, μαραθώνιος. Οπότε υπάρχει και αντίστοιχη επιβάρυνση στο προπονητικό κομμάτι που πρέπει να δουλέψεις. Συνεπώς, το κύριο μέλημα είναι η προπόνησή σου. Τι ρόλο έπαιξε η ενδυνάμωση στην προετοιμασία σου? Αν όχι το σημαντικότερο, ήταν ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες. Γιατί όταν ξεκινάς και τρέχεις, για παράδειγμα, θες να βγάλεις ένα μαραθώνιο όπως έβγαλα και εγώ, δουλεύεις τουλάχιστον 60 με 70 χιλιόμετρα την εβδομάδα. Καταλαβαίνεις ότι η καταπώνηση του σώματος είναι πάρα πολύ μεγάλη και η επιβάρυνση που δέχεται. Τόσο στον δρόμο, στα πεζοδρόμια, αναλόγως που τρέχεις, αν τρέχεις σε χώμα. Συνεπώς, οι αρθρώσεις και οι μνήσεις δέχονται μεγάλες επιβαρύνσεις. Θεωρώ ότι σε ένα πολύ μεγάλο σημαντικό κομμάτι είναι αυτό που με έσωσε στο να μην βγάλω τραυματισμούς. Ποιο είναι το μεγαλύτερο μάθημα που σου έδωσε ο μαραθώνιος? Θα αναφερθώ σε δύο κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι έχει να κάνει με τον όγκο προπόνηση. Ήταν κάτι το οποίο με δυσκόλεψε αρκετά. Με δυσκόλεψε γιατί όταν έχεις οικογένεια, όταν δεν κοιμάσαι σωστά, όταν δουλεύεις αρκετές ώρες, είναι ένα κομμάτι που το κάνει δύσκολο. Επίσης, ήταν πάρα πολλές φορές που έβγαινα είτε είχε αέρα, είτε είχε βροχή. Δεν μπορώ να επιλέξω ημέρες, δεν έχω αυτή τη δυνατότητα. Γιατί η φύση της δουλειάς μου είναι τέτοια που δεν μου αφήνει περιθώριο, όπως και το ωράριο της δουλειάς. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με τη διαχείριση του αγώνα. Θα μπορούσα να ήταν πολύ καλύτερη. Εκείνη τη μέρα αισθανόμουν ότι ήμουν καλά. Ήμουνα, αν μη τι άλλο. Ωστόσο, παρασύρθηκα για τουλάχιστον 28 χιλιόμετρα. Είχα ένα αριθμό πολύ πιο γρήγορα από ό,τι θα έπρεπε και είχα έτσι στο μυαλό μου για να βγει όμορφα και στον χρόνο που ήθελα ο αγώνας. Και αυτό το κομμάτι μου στοίχησε λιγάκι στο τέλος. Έκανα λίγο περισσότερο χρόνο από ό,τι υπολόγισα. Οπότε δεν είναι και πολύ δύσκολο το να παρασύρθεις, είναι πάρα πολύ εύκολο, έτσι. Ίσως το μόνο που θα άλλαζα από αυτή τη μέρα είναι αυτό, το να ήμουν λίγο πιο σωστό ως προς τη διαχείρισή μου και το ρυθμό του αγώνα μου. Κατά τα άλλα, ήταν μια καταπληκτική εμπειρία που σίγουρα του χρόνου θα την ξανακάνω γιατί θέλω να μπω μέσα στο στόχο μου. Γενικότερα είμαι σαν άνθρωπος ότι ό,τι κάνω θέλω να το κάνω σωστά. Οπότε, επειδή δεν το έκανα στο 100%, θέλω άλλη μια ευκαιρία για να το πετύχω. Ποιος ήταν ο άνθρωπος που σκέφτηκες στον τερματισμό? Για να είμαι ειλικρινής, ήταν αρκετός ο κόσμος. Ήταν αρκετός ο κόσμος που στάθηκε και βοήθησε και ήταν κάτι που δεν το περίμενα και από μήνυμα και από φίλους και από τον περιγύρω μου. Ξέρεις, ειδικά όταν τερμάτιζες, ήταν κόσμο στο γήπεδο που δεν περίμενα ότι θα ήταν. Όπως είναι εσύ για παράδειγμα. Εκείνη τη στιγμή εννοείται δεν άκουγα τίποτα στην κατάσταση που ήμουνα, αλλά και στο τέλος και κατά τη διάρκεια, ακόμα και στο δρόμο όταν τρέχεις, είναι πάρα πολύ όμορφο και έντονο όλο αυτό το συναίσθημα το να σε υποστηρίζουν. Γιατί όσο να είναι 42 χιλιόμετρα, είναι κάτι το οποίο νομίζω ότι ξεφεύγει λίγο από τα λογικά πλαίσια ενός πιο κοινού ανθρώπου. Είναι κάτι το οποίο πας λίγο να υπερβείς και τις δυνάμεις, όπως και για κάθε μαραθωνοδρόμο άλλωστε, έτσι. Αν θες και εσύ προσωπική καθοδήγηση στους δρομικούς αγώνες, επικοινώνησε μαζί μου.